Ως πρόεδρος της ΠΕΔ αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά και ικανοποίηση που βρίσκομαι σήμερα εδώ ανάμεσά σας για ένα τόσο σημαντικό έργο, το οποίο, εφόσον βέβαια υλοποιηθεί, θα δώσει και οικολογικές λύσεις, αλλά παράλληλα θα ανακουφίσει οικονομικά και όλους τους αγρότες οι οποίοι περιμένουν για τη μεταφορά των προϊόντων τους. Το τρένο, εκτός από οικολογικό μέσο, είναι ένα μέσο το οποίο μπορεί να διευκολύνει την όλη κατάσταση και περνώντας βέβαια από Πάτρα, Πύργο, αρχαία Ολυμπία, να είναι και ένα τουριστικό κίνητρο για τη μετακίνηση τουριστών. Ξέρετε, υπάρχει μια διστακτικότητα σε όλο τον κόσμο. Και η διστακτικότητα αυτή έγκυται στο γεγονός ότι μπορεί να αναγγέλνονται κάποια πράγματα και σου λέει θα υλοποιηθούν. Αν ξεκινήσουμε όμως με το μηδενισμό ότι τίποτα δεν γίνεται, είμαι σίγουρος ότι δεν θα οδηγηθούμε πουθενά. Ο στόχος είναι όλοι μας να παλεύουμε και να σπρώχνουμε τα πράγματα προς την κατεύθυνση με θετική ενέργεια. Ότι θα γίνουν. Θεωρώ λοιπόν ότι κάποιες φωνές που ακούστηκαν ότι αυτό δεν είναι μια ημερίδα, αυτό μπορεί να είναι και προπαγάνδα κλπ. Ξέρετε κάτι, όλοι είμαστε εκλεγμένοι δημοκρατικά. Και εγώ ως δήμαρχος και οι άλλοι δήμαρχοι και οι κυβερνήσεις εκλέγονται δημοκρατικά. Αυτή τη στιγμή υπάρχει συγκεκριμένη κυβέρνηση. Δηλαδή θα πρέπει να αποστασιοποιηθούν όλοι εκείνοι οι οποίοι δεν έχουν ψηφίσει τη συγκεκριμένη κυβέρνηση. Να υπάρχει κρίση. Κριτικό πνεύμα να υπάρχει. Μηδενισμός να μην υπάρχει, γιατί αυτός θαρώ, κατά την άποψή μου, και πάντα ο καθένας όταν μιλάει την άποψή του καταθέτει και όταν είναι από θέσεις ευθύνης προσπαθεί να είναι όσο το δυνατόν περισσότερο αντικειμενικός. Θα λύσει θέματα το τρένο Πάτρα, Πύργος, Καλαμάτα? Δεν το συζητάει κανένας. Θεωρώ ότι αυτό είναι μόνο γέλοτα μπορεί να προκαλέσει αν κάποιος πει το αντίθετο. Θα γίνει αυτό το έργο? Υπάρχουν αρμόδιοι εδώ να μας πούν το χρονοδιάγραμμα της υλοποίησης αυτού του έργου. Θα πρέπει λοιπόν η Καλαμάτα, για την οποία μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, μιας και είναι κομμάτι της περιφέρειας Πελοποννήσου, θα πρέπει λοιπόν να το δει ακόμα περισσότερο ζεστά, να πιέσει ακόμα περισσότερο, οι βουλευτές οι εκλεγμένοι να πιέσουν ακόμα περισσότερο, γιατί ο λαός περιμένει ελαφρύνσεις και το τρένο, πιστεύω, είμαι πεπισμένος ότι θα τις φέρει. Βέβαια, θα ήθελα να πω το εξής, μιας και τους βρίσκω μαζεμένους εδώ, ότι το Άργος, οι Μυκήνες, με 1 εκατομμύριο τουρίστες το χρόνο, θα μπορούσε ο προαστιακός, γιατί εμείς είμαστε πολύ κοντά στην Κόρινθο, από τις Μυκήνες μέχρι την Κόρινθο η απόσταση σε ευθεία δεν ξεπερνάει τα 25 χιλιόμετρα μέχρι τον προαστιακό, και αυτό δεν έχει γίνει, και 1 εκατομμύριο άνθρωποι ταΐζουν, ακούστε το ρήμα, είναι το ρήμα ταΐζω, λεωφορεία, ταΐζουν ιδιαίτερες συγκοινωνίες με υψηλά κόμιστρα και επιβαρύνουν περισσότερο τους τουρίστες. Δεν ξέρω γιατί, ενώ σε όλη την Ευρώπη και το ανάγλυφο της Ιταλίας, η οποία μπορούμε να συγκριθούμε, είναι ίδιο με το ανάγλυφο το δικό μας, εκεί τα τρένα έχουν την πρώτη βάση, γιατί θα μπορούσε κάποιος να μου πει, αν διάλεγα τη Γερμανία ή αν διάλεγα τη Γαλλία, να μου λέγε εκεί είναι παιδιάδες. Όχι, είναι λάθος. Η Ιταλία λοιπόν έχει την καλύτερη σιδηροδρομική ανταπόκριση, με τάχιστες συγκοινωνίες, που ο άλλος μένει στον Πύργο και έρχεται να δουλέψει στην Καλαμάτα. Μένει στην Καλαμάτα και πάει να δουλέψει στον Πύργο με το τρένο. Για τέτοιες αποστάσεις μιλάμε. Και 25 χιλιόμετρα λοιπόν από την Κόρινθο στις Μυκήνες, το τρένο δεν πήγε, γιατί οι γραμμές λέει ήταν πιο στενές και έπρεπε να είναι πιο φαρδιές, και όταν τις αλλάξανε προσφάτως κάνανε ένα μικρό λάθος. Ξέρετε, Καλαμάτα, η Τρίπολη, η Σπάρτη, το Άργος, όλες οι πόλεις ανήκουν στην ευρυτέρα, στην Ελλάδα, στην πατρίδα μας. Δεν έχουμε να ωφεληθούμε πρόσκαιρα μόνο από τη μια μεριά. Δεν μπορεί να ευημερεί το σπίτι μας και να δυστυχεί η γειτονιά μας. Θα πρέπει λοιπόν όλοι μαζί. Είμαι εδώ σήμερα με μεγάλη χαρά. Σε αγαπημένους φίλους και αγαπημένους ανθρώπους. Οι συνεργασίες δίνουν λύσεις. Οι απομονώσεις, το μόνο πράγμα που κάνουν είναι να σε κάνουν αντικοινωνικό. Να είστε καλά.